Τα τελευταία χρόνια, όποιος ενημερώνεται για ζητήματα διατροφής μέσα από το ίντερνετ, θα έχει παρατηρήσει ότι πολλοί ειδικοί μιλούν επίμονα για το ζήτημα της ζάχαρης. Τονίζουν ξανά και ξανά ότι η ζάχαρη φταίει για την επιδημία παχυσαρκίας στο δυτικό κόσμο. Αυτό ήρθε ως αντίδραση στην ιστερία της δεκαετίας του 70, που όλοι ούρλιαζαν με τον ίδιο τρόπο ότι για όλα φταίνε τα λιπαρά. Όλα τα λιπαρά, που προφανώς είναι λάθος. Και συν της άλλης οδήγησε σε υπερπροσφορά διατροφικών σκουπιδιών που αντί να είναι πλούσια σε λίπη ήταν πλούσια σε ζάχαρη. Αυτό σε κάποιο βαθμό οδήγησε στην επιδημία της παχυσαρκίας που ζούμε αυτή τη στιγμή στο δυτικό κόσμο. Τη δεκαετία του 70 στο δυτικό κόσμο τα άτομα που έπασχαν από παχυσαρκία ήταν περίπου 5%, ενώ σήμερα στις περισσότερες χώρες του δυτικού κόσμου αγγίζουν το 40%. Είναι σίγουρο ότι η αντικατάσταση των λιπαρών στις επεξεργασμένες τροφές με ζάχαρη φταίει γι' αυτό. Δεν είναι όμως μόνο αυτό. Ούτως ή άλλως, στο γιατρείο μου συχνά με συμβουλεύονται άτομα που έχουν αυξημένο βάρος και μου δηλώνουν ότι δεν καταναλώνουν ζάχαρη. Η παχυσαρκία και το αυξημένο βάρος είναι αποτέλεσμα κακής διατροφής. Δεν είναι μόνο αποτέλεσμα κατανάλωσης ζάχαρης. Οι περισσότεροι άνθρωποι μπορούν να καταναλώνουν ζάχαρη σε μικρές ποσότητες χωρίς να έχουν κανένα πρόβλημα. Και σε αυτό το βίντεο θέλω να σας πω γιατί το πιστεύω αυτό. Αρχικά θέλω να σας δείξω ένα πίνακα που δείχνει την κατανάλωση ζάχαρης ανά κιλό ανακάτοικο σε διάφορες χώρες της Ευρώπης και δίπλα το ποσοστό των υπέρβαρων και παχύσαρκων ατόμων σε συγκεκριμένη χώρα. Αν η ζάχαρη ήταν το μόνο ή τουλάχιστον το κύριο αίτιο που ο κόσμος γινόταν υπέρβαρος και παχύσαρκος, τότε θα περιμέναμε να υπάρχει μια αναλογία. Αντιθέτως, βλέπουμε ότι αυτό δεν συμβαίνει. Για παράδειγμα, η Πορτογαλία, που καταναλώνει λιγότερο από τη μισή ποσότητα ζάχαρης σε σχέση με το Βέλγιο, έχει περισσότερα υπέρβαρα και παχύσαρκα άτομα. Ή στην Νορβηγία, που η κατανάλωση ζάχαρης είναι 26,6 κιλά ανακάτοικο ανά έτος, εμφανίζει ποσοστό υπέρβαρων και παχύσαρκων στο 50%, που είναι το ίδιο με την Ολλανδία που καταναλώνει 13 κιλά περισσότερη ζάχαρη. Μάλιστα, είναι εντυπωσιακό ότι η Εσθονία, η χώρα με τη λιγότερη κατανάλωση ζάχαρης στην Ευρωπαϊκή Ένωση, έχει ένα από τα υψηλότερα ποσοστά υπέρβαρων και παχύσαρκων ατόμων. Πέρα από αυτό, γνωρίζουμε επίσης ότι οι άνθρωποι που καταναλώνουν ίσως την περισσότερη ζάχαρη στον κόσμο τυχαίνει να είναι και από τους ανθρώπους που είναι μεταβολικά πιο υγιείς από όλους μας. Συγκεκριμένα, σύμφωνα με μελέτες, οι περίφημοι Κενιάτες μαραθωνοδρόμοι καταναλώνουν το 20% των ενεργειακών τους αναγκών από ζάχαρη και δεν νομίζω ότι αμφισβητεί κανείς ότι έχουν τον καλύτερο μεταβολισμό στον κόσμο. Για να καταλάβετε τι σημαίνει το 20% των ενεργειακών τους αναγκών, υπολογίστε ότι αυτοί οι άνθρωποι λαμβάνουν σχεδόν 200 γραμμάρια κρυσταλλική ζάχαρη, σαν αυτή που πουλάει το σούπερ μάρκετ, την ημέρα. Σαν να πάρεις ένα πακέτο ζάχαρης του κιλού και να την τελειώνεις μόνος σου σε 5 μέρες. Δεν θέλω να μείνει εντύπωση από αυτό το βίντεο ότι δεν πιστεύω ότι η ζάχαρη είναι ένα σημαντικό αίτιο για την επιδημία της παχυσαρκίας στο δυτικό κόσμο, αλλά και σε όλο τον κόσμο. Θέλω απλά να συνειδητοποιήσετε ότι η σωστή διατροφή δεν περιορίζεται μόνο στη διακοπή της ζάχαρης. Η σωστή διατροφή είναι κάτι ξεχωριστό για τον καθένα και πρέπει να είναι προσαρμοσμένο στις ανάγκες του. Για να ακολουθεί κάποιος μια σωστή διατροφή δεν αρκεί μόνο να κόψει τη ζάχαρη. Πρέπει να τρώει σωστά σύμφωνα με τις ανάγκες του, που είναι διαφορετικές για τον καθένα. Στο ιατρείο μου μπορώ να σας βοηθήσω να βρείτε τις δικές σας ανάγκες και να πετύχετε το ιδανικό βάρος για την υγεία σας. Αν φτάσατε μέχρι εδώ, σημαίνει ότι το θέμα των γλυκών σας απασχολεί. Στα δεξιά μου εμφανίζεται ένα βίντεο που σας λέει πώς μπορείτε να νικήσετε την όρεξη για γλυκό. Πιστεύω αξίζει να το δείτε. Θυμίζω ότι πατώντας το κουμπί μου αρέσει και κοινοποιώντας το βίντεο με βοηθάτε πολύ. Σας ευχαριστώ.